Το πακέτο των συσκευών της υδροστατικής πίεσης και της άνωσης θα μας βοηθήσει να μελετήσουμε αυτές τις έννοιες. Το πακέτο αποτελείται από τις εξής συσκευές. Ένα ανοιχτό μανόμετρο, μία μανομετρική κάψα, το δοχείο, το οποίο είναι βαθμονομημένο, το ανοιχτό μανόμετρο, το οποίο έχουμε συνδέσει με ελαστικό σωλήνα με τη μανομετρική κάψα. Η άλλη συσκευή μας, που είναι η συσκευή της αρχής του Αρχιμίδη, αποτελείται από το δυναμόμετρο, τον κύλινδρο του Αρχιμίδη και το δοχείο με το στόμιο εκροής. Για να είναι τα αποτελέσματά μας πιο ορατά, θα χρωματίσουμε το νερό με λίγες σταγόνες υπερμαγκανικού καλίου. Ανακατεύουμε για να χρωματίσουμε το νεράκι. Και το ίδιο κάνουμε και στο άλλο δοχείο. Το υπερμαγκανικό κάλιο δεν είναι απαραίτητο για το πείραμα αυτό καθεαυτό, αλλά κάνει τα αποτελέσματά μας πιο ορατά. Θα ξεκινήσουμε με την υδροστατική πίεση για να δούμε από τι εξαρτάται. Μπορούμε να βυθίζουμε σταδιακά τη μανομετρική κάψα μέσα στο δοχείο και να παρατηρούμε τι συμβαίνει με την ένδειξη του μανομέτρου. Βρίσκουμε έτσι πώς εξαρτάται η πίεση από το βάθος. Ένα δεύτερο πείραμα που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι να αλλάξουμε τη συγκέντρωση του διαλύματος προσθέτοντας, για παράδειγμα, αλάτι. Θα δούμε έτσι πώς επηρεάζει η πυκνότητα του υγρού την υδροστατική πίεση. Και ένα τρίτο κομμάτι είναι να περιστρέψουμε με αυτόν εδώ τον κοχλία το τύμπανο της μανομετρικής κάψας, ώστε να δούμε αν παίζει κάποιο ρόλο ο προσανατολισμός στην υδροστατική πίεση. Όσον αφορά την άνωση, θα χρησιμοποιήσουμε αυτή τη συσκευή. Παρατηρούμε την ένδειξη όταν κρεμάσουμε τον κύλινδρο του Αρχιμίδη. Βλέπουμε τι μας δείχνει το δυναμόμετρο. Θα το βυθίσουμε τώρα σταδιακά μέσα στο υγρό. Βυθίζουμε ως την πρώτη χαραγή. Παρατηρούμε την ένδειξη. Συνεχίζουμε στη δεύτερη χαραγή. Παρατηρούμε την ένδειξη. Κατόπιν στην τρίτη. Και κατόπιν βυθίζουμε ολόκληρο τον κύλινδρο. Μπορούμε να δούμε επίσης τι συμβαίνει όταν ο κύλινδρος, αφού είναι βυθισμένος, πηγαίνει σε μεγαλύτερο ή σε μικρότερο βάθος. Η ένδειξη του δυναμομέτρου δεν αλλάζει. Το νερό τώρα που έχουμε συλλέξει από το δοχείο εκροής μπορούμε είτε να το ζυγίσουμε ώστε να δούμε ότι ο όγκος που εκτοπίζει ο κύλινδρος ισούται με την δύναμη της άνωσης κατά μέτρο, είτε μπορούμε να γεμίσουμε τον κύλινδρο μέχρι τις χαραγές και να παρατηρήσουμε τι συμβαίνει με την αντίστοιχη ένδειξη μέσα στο ύδρο.